σημερινή γιορτή. Μια μικρή παρένθεση μνημοσύνης και τιμής. Γιατί αφιερώνεται σε όλους εκείνους τους πρόσφυγες της πρώτης γενιάς, στους παππούδες και στις γιαγιάδες μας που έμειναν τόσες μα τόσες φορές γυμνοί και νηστικοί, χωρίς τους δικούς τους, χωρίς σπίτι και περιουσία, σχολείο και εκκλησία, μα πάντα σε όλη τους τη ζωή στέκονταν χαλίπτινα όρθιοι, περήφανοι, αγέροντοι. Γιατί αφιερώνεται στις γυναίκες εκείνες που πετούσαν τα παιδιά τους στους δρόμους και στα ρέματα, μήπως βρεθεί κάποιος και τα σώσει. Στις οικογένειες που ξεκληρίστηκαν, που χάσανε τα σπίτια τους 2 και 3 φορές, στα άταφα πτώματα των παλικαριών. Γιατί αφιερώνεται και σε όλους όσους παραμένουν ακόμα εκεί και που ίσως δεν άφησαν την πίστη τους, δεν ξέχασαν τη γλώσσα τους, που ίσως πολύ βαθιά μέσα τους ξέρουν. Ένα παλιό τραγούδι λέει: «Σώνα μου, μην τυριανίεσαι και μη εις βαρύν καρδία μου. Αλλά εις το χρυσοστόνο μας και τουρκικό θα βάλεις. Θα πέρτσαντραν ολόχρυσο, χριστιανού παιδί είναι. Σαν φανερά Μαχμούταγας, μας σαν κρυφά Νικόλας. Στο μοναστήρ μεσάνυχτη θα πάτε στεφανούστε». Αφήκωρη τον κύρι σου και κάνεν άλλον κύρι. Αφήκωρη τη μάνα σου και κάνεν άλλη μάνα. Αφήκωρη τα αδέλφια σου και κάνεν άλλα αδέλφια. Εχάραξεν και Ανατολή που πάει να ξημερώσει.